αρχή παίρνουμε ένα ό,τι μπλοκ θέλουμε. Εγώ θα πάρω Andesite. Μετά παίρνουμε Redstone, TNT, Redstone Repeater, χρειαζόμαστε ένα slab. Ένα slab και ένα κουμπί. Ναι, το σημαντικό το ξέχασα. Και ποτήρι νερό. Το βάζετε έτσι. Βάζετε λίγο νερό. Ή αν θέλετε το κάνετε μεγαλύτερο ώσπου πάει μέχρι εκεί που πάει το νερό. Στο τέλος βάζετε ένα slab. Εδώ βάζετε ένα block. Το κάνετε με redstone, μόνο τα δύο. Μετά βάζετε ένα redstone repeater. Ό,τι ρυθμίση θέλετε. Εγώ το κάνω να είναι στο full για να πηγαίνει πολύ αργά. Τώρα που σας δεν πηγαίνει. Αλλά να το κάνω λίγο για να μην σκάσω τα μάτια πριν αυτό. Βάζετε τα TNT εδώ, αλλά μην βάλετε εδώ που είναι η πηγή του νερού. Εδώ βάζετε ένα TNT. Βάζετε εδώ. Και εδώ βάζετε το κουμπί. Και εδώ βάζετε κουμπί και το βάλετε. Ωραία παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω σας άρεσε. Κάντε ένα like, κάντε subscribe και γράψτε μου κάτι στα σχόλια. Τι θέλετε να παίξω. Δεν έχω πρόβλημα στο PC, PlayStation ή tablet. Και τα λέμε στο επόμενο